Το παιχνίδι εδώ στο Καλαμάκι έχει τελειώσει. Πρώτη αγωνιστική στο Παμπαιδικό. Η ομάδα της Πούμα μετά από πολύ καλή εμφάνιση κατάφερε να νικήσει με 1-0 την ομάδα του Ready Soccer. Πάμε να δούμε τα καλύτερα του σημερινού παιχνιδιού. Η παλιά που θα βγει τώρα με τον Χάγιο να βγαίνει από τα πλάγια. Χάγιος έχει χώρο, χαμηλά η πάσα, το πλασέ από πολύ κοντά και πολύ πρώτη μεγάλη ευκαιρία που χάνεται ήταν με το μαύρο μάτι. Οι γηπεδούχοι που είναι και πάλι στο προσκήνιο και πάλι με το πλασέ εδώ να φεύγει και από πολύ κοντά να στοχεί για μία ακόμα φορά ο Τσιλεδάκης. Η ομάδα της Πούμα που είχε τον έλεγχο σε όλο το παιχνίδι. Οι φιλοξενούμενοι που περιορίστηκαν σε έναν αμυντικό ρόλο και πάλι εδώ η προσπάθεια από τον Ρίζο, η παλιά βγαίνει, το σούτ εξαιρετικό αλλά και η επέμβαση από τον Μάντι στο σούτ του Μπόκαρη. Και πάλι στο προσκήνιο με τον Μπόκαρη να φεύγει από τα αριστερά, να έχει κενό χώρο, να περνάει μες στην περιοχή. Ωραία η προσπάθεια, αλλά το πλασέ από τον Ρίζο απομακρύνθηκε από τον Μάντι. Δεύτερο ημίχρονο, 0-0 τελείωσαν τα πρώτα 30 λεπτά. Να η προσπάθεια από τους φιλοξενούμενους να απειλήσουν. Ο goalkeeper του Σπούμα θα μπλοκάρει και αυτή η παλιά εδώ θα βγάλει μόνο του στην κόντρα τον Τσιλεδάκη. Ο Τσιλεδάκης θα μπει, θα πλασάρει, αλλά σωτήρια επέμβαση από τον Σαντίκογλου και στη συνέχεια η μπάλα θα περάσει έξω. Το 0-0 παραμένει. Κόρνερ, ένα από τα πολλά που κερδίζουν οι γηπεδούχοι, εκτελείται από πολύ κοντά μέσα στο περιοχή. Το πλασέ είναι από τον Κωνσταντόπουλου που πετάγεται και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ανοίγει το σκορ 1-0 5 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Η Αλφα Πούμα καταφέρνει, αφού έχει χάσει πολλές ευκαιρίες μέχρι τώρα στο παιχνίδι, να καταφέρνει να πετύχει τον γκολ με τον Κωνσταντόπουλο σε αυτή την εκτέλεση κόρνερ. Ο Κωνσταντόπουλος πετάχτηκε μέσα στην καρδιά της μικρής περιοχής και ευνηδία στο Σαντίκογλου. Λίγο αργότερα και πάλι η ομάδα της Πούμα θα βγει στην κόντρα. Είναι 2 με τον goalkeeper. Βγαίνει ο Σαντίκογλου. Το μαρκάρισμα που κάνει η επέμβαση και το πλασέ από πολύ κοντά, χάνεται η ευκαιρία, το 1-0 παραμένει.